τις αρχές. Γιατί σου λέει φασισμό. Θα είχαμε φασισμό. Αλλά μπορείς να μιλήσεις, να πεις ότι φασίσαι. Και μας είχαν πει να βάλουμε μπουκάμισα άσπρα και μαύρα φούστες. Ναι. Έτσι ήταν το ορθόντος. Η ποδιά, η σχολική, ας πούμε. Ναι, σχολικά. Και μείναν τα αδέρφια μου, οι φασίστες δεν γινόμαστε. Κοιτάξτε από το μυαλό σου, λέω, έμαθα με δίριο δάσκαλο, λέει, σε δίριο. Ξέρεις τι ξύλο φανεί για τα αδέρφια μου και τους δασκάλους. Γιατί οι δασκάλοι, άλλοι ήσουν τρεις δασκάλους μέσα, αλλά άλλοι τους διεύθυναν κι αυτούς. Να χάσουν το ψωμί τους οι ανθρώποι. Τους απολύανε, τους διώχνανε άμα κάνανε οτιδήποτε, βέβαια. Και έτσι έπρεπε ότι τους έλεγαν να τα κάνουν οι δασκάλοι. Και τόσο και τρώνε τα παιδιά ξύλο. Και τιμωρία, γιατί ήσασταν, τρώγατε ξύλο δηλαδή πότε ήταν η τιμωρία, όταν τι κάνατε δηλαδή. Ότι άμα να κάνεις αυτό που σου λένε ο δάσκαλος, και την τιμωρία. Ύστερα μετά σταμάτησε η τιμωρία, σε βάλω στον τοίχο, τη μύτη σου στον τοίχο, στα χέρια σου και να άλλους τη μύτη σου τιμωρία. Μαγορεύω να μιλάτε, άμα μιλούσατε ελληνικά τι σας κάνανε. Μπορώ να μιλάς καλή. Τιμωρία, Μπορείτε να τα πείτε αυτά που μαθαίνετε. Μπορείτε να τα πείτε ιταλικά. Ναι, να τα λέμε ιταλικά, γιατί αφού είχαν εντολή γρήγορο, τώρα μην κατηγορούμε. Κάθε ένας στο ψωμί του δεν θέλει να το χάσει. Που μας είχα στο θρανείο, σου είπα ότι η μέση και μπρος στο θρανείο ήταν τα κοριτσάκια, από τη μέση ήταν οι ηλικίες. Ναι, ναι. Τα μαθήματα, ό,τι μάθημα έκανε το κορίτσι, έκαναν και τα κορίτσια. Και τι μαθήματα, τι σας κάνανε. Ήταν τα ελληνικά, όπως είναι τώρα τα ελληνικά, πώς το λέτε τώρα το ελληνικό. Η γλώσσα, η αντίστοιχη ιταλική σας κάνανε όμως. Δηλαδή στα ιταλικά. Μπορούσες να είχες μάθει ελληνικά ή δεν σε ενοχλούσε. Καθόλου, τίποτα. Γιατί αφού πάει από 6 χρονών στο σχολείο, μόλις καταλάβεις τον κόσμο σου, είμαι μέσα στο σχολείο. Ναι. Σε βάλα μίλασαν μεταξύ του τα παιδιά Ιταλικά, ό,τι ζητούσε, τόσο μου πολλά στέγω να του voglio la gomma, dammi la gomma, voglio la mattina, δουν το μολύβι, ματίτα. Το στείλον τώρα πώς τον Ελία με ξέχασα. Το τετράδιο που ατέρνει, το βιβλίο Λίμπρο. Τα έχω ξεχάσει κι εγώ. Ωραία, θυμάσαι πάρα πολλά, δεν το συζητάω. Και είναι το τυρί φορμάτζο, το ψωμί πάνι, το κρασί το βίνο. Το πανίνο, ναι. Βίνο το κρασί, το νερό άκουα, τα παπούτσια σκάρτε. Επομένως... Το φόρεμα λέει βεστίτο. Ξέρεις που μας ενοχλούσε, όταν μας είπαν να βάλουμε το μαύρο το φωτιά και τον άσπρο το κολλάρο, δεν θέλαν οι γονείς. Εμείς βέβαια άλλη χώρα φασίστες τα γίνονται. Και εδώ ενοχλούμαστε, σαν παιδιά που εμείς υποστηρίζαμε τους γονείς μας. Δεν είναι έτσι το λογικό. Και εκεί μπορεί να το ξέρει κανέναν μπατσάκες, γιατί ο δάσκαλος του αλλού ήταν υποχρεωμένος. Ήταν υποχρεωμένος, προεξήλων το κακό Ναι. Γιατί λες δάσκαλο, io non voglio che ero italiano, sono greco. Γιατί θέλεις να γίνεις Ιταλός, θέλεις να είσαι Έλληνας, κοιτάξτε τον τόρο. Να του λέει ο πατέρας μου, μην μίλας. Να του λέει, Μανώλη, εγώ 9 χρονών έφυγα από την Καρτάμενα. Ένα μπουκάμισο, μια άσπρη μπουκάμισα μου βάλαν οι γονείς μου και έφυγα και πήγα στην Τουρκία. Από την Τουρκία και έκατσα στην Τουρκία, δεν ξέρω πόσα χρόνια σε ένα ξενοδοχείο μέσα τον πήρε ένα ξενοδοχείο. Και μετά τράβηξε πήγε στην πόλη μέσα στην Κωνσταντινούπολη και από εκεί μετά είδωσε και πήγε στην Αμερική. Ξέρεις λες τι τράβηξα εγώ μες στους Τούρκους. Γιατί άμα να μιλώ θα μου τον εκόβγασε. Λοιπόν τσουτ, να μην μιλάτε με λιαούδη σας λένε οι δασκάλοι κάτω το κεφάλι. Μόλις είναι ο πατέρας μου. Φύγανε οι Ιταλοί δασκάλοι και το στρατό έφυγε. Και μετά με τους Γερμανούς. Άμα ήρθαν οι Γερμανοί και κάμαν το σβάρκο, σκοτώσαν πολλούς Ιταλούς. Ύστερα δεν κυβερνούσαν πια οι Ιταλοί. Ήταν οι Γερμανοί το παιδί.
Αλλά πώς έφυγαν τώρα με χαρτιά, κόφταση. Εγώ είχα έναν αδερφό, είχαν Εγγλέζους, είχαν Εγγλέζους εδώ. Και ξέρεις, έβαλε τη μάνα μου και μαγείρευε παλιά και τους είχαν κρυμμένους στο βουνό. Σε γαλαρίες, σε μάντρες. Και να πάρει το φαΐ, να το στο πάει να φάσει. Και έρχεται και βρήσε καλύκια και τα βάλε από πίσω στο βουνό και το σύλληνε. Δηλαδή ώρα να κατεβείτε στο βουνό, θα έχει καήσει να σας πάρει το German Bear. Όλους μαζί. Όλοι μαζί ήταν να πούμε έτσι. Τώρα θυμάμαι πίσω τα γόρια και μπρος τα κορίτσια, τώρα εδώ μπερδεύουμε. Ναι. Αλλά σε μια τάξη μας. Μάλιστα, δεν ήταν διαφορετικά δηλαδή. Μάλιστα. Μια τάξη, η ηλικία, ήταν η ηλικία. Ναι, που μπαίνεις από την πρώτη και όπως έτσι προχωρούσες. Και είπα σου τη μωρή να σε βγάλω, να δεις τα χέρια σου πίσω, να είσαι το μύτη στον δίπλα. Είχα χάρακα να σε δω στα χέρια. Μάλιστα. Άνοιξε τα χέρια σου να πάει. Και εδώ σας μαθαίναν, ας πούμε, το ιταλικό ύμνο, τι σας βάζανε να ακούτε τέτοια. Τι να μας βάλουν. Τον ιταλικό ύμνο, ας πούμε, σας βάζανε τον τραγουδάτε, σας μαθαίνανε τέτοια. La caseta sulla montagna che la Natale, sopra la gloria, matata de Ghetao, tutto in Africa, asciugando, segnando, ripetono sincero che ripeti al mondo intero che il figlio tuo sincero ha vinto e canta ancora. Italia va